Γεια σου και καλώς όρισες. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα μεγάλο θέμα, την ένταξη. Αλλά περίμενε, αφήνουμε εντελώς στην άκρη ολόκληρη την πολιτική συζήτηση. Ανταυτού, θα εξετάσουμε τα πάντα από μια εντελώς διαφορετική, δηλαδή ψυχολογική οπτική γωνία. Γιατί αν το σκεφτείς καλά, η ένταξη είναι στην ουσία της κάτι βαθιά ανθρώπινο, αυτό το αίσθημα του να ανήκεις. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Ακούγεται απλό, έτσι δεν είναι, αλλά σκέψου για μια στιγμή, ποια είναι η πρώτη απάντηση που σου έρχεται στο μυαλό. Στοιχηματίζω ότι για τους περισσότερους από εσάς η απάντηση ήταν κάποια ομάδα στην οποία ανήκετε. Και αυτό δεν είναι καθόλου τυχαίο. Ακριβώς αυτές οι ανίκειες είναι κατά κάποιον τρόπο τα τουβλάκια Lego από τα οποία χτίζουμε την εικόνα μας για τον εαυτό μας, δηλαδή την ταυτότητά μας. Μπορείς λοιπόν να φανταστείς την ταυτότητά σου σαν ένα παζλ. Κάθε μεμονωμένο κομμάτι αντιπροσωπεύει μια ομάδα με την οποία ταυτίζεσαι. Αλλά τι σημαίνει ακριβώς αυτό, να ταυτίζεσαι? Και ακριβώς εδώ γίνεται συναρπαστικό, όταν εξετάζουμε την έρευνα του Ashworth και του Mile. Γιατί είναι πολύ περισσότερο από μια απλή ετικέτα που κάποιος κολλά στον εαυτό του. Είναι αυτό το βαθύ, εσωτερικό αίσθημα του να μοιράζεσαι μια κοινή μοίρα. Το ξέρεις, όταν η αγαπημένη σου ομάδα κερδίζει, νιώθεις και εσύ ο ίδιος ανικητής. Και όταν η εταιρεία για την οποία εργάζεσαι βρίσκεται υπό το πυρ της κριτικής, κάπως το παίρνεις προσωπικά. Αυτή είναι ακριβώς η κοινωνική ταυτότητα εν δράση. Και τώρα έρχεται το κρίσιμο σημείο. Αυτός ο τρόπος σκέψης σε όρους εμείς και αυτή δεν είναι μια συνειδητή απόφαση που παίρνουμε. Ο εγκέφαλός μας είναι λες και προγραμματισμένος να ταξινομεί τον κόσμο με αυτόν τον τρόπο. Είναι ένας εντελώς θεμελιώδης μηχανισμός στην ψυχή μας. Το όλο ζήτημα εκτιλήσεται ουσιαστικά σε 3 βήματα. Πρώτα γίνεται ταξινόμηση. Βάζουμε τους εαυτούς μας και τους άλλους σε συρτάρια, δηλαδή σε ομάδες. Αυτή είναι η κατηγοριοποίηση. Βήμα δεύτερο, ταυτιζόμαστε. Δηλαδή επιλέγουμε μια ομάδα και λέμε, εδώ, αυτός είμαι εγώ, αυτό είναι ένα μέρος μου. Και έπειτα, στο τρίτο βήμα, συγκρίνουμε. Είναι λογικό. Θέλουμε η δική μας ομάδα, η ενδοομάδα μας, να στέκεται καλά. Κατά προτίμηση καλύτερα από τις άλλες, τις εξωομάδες. Και το πιο σημαντικό σε όλα αυτά, τα πάντα συμβαίνουν αυτόματα, διαρκώς, στο παρασκήνιο, χωρίς να το αντιλαμβανόμαστε. Μπορεί κανείς να το φανταστεί ως ένα νοητικό εργαλείο που μας βοηθά να διατηρούμε μια συνολική εικόνα σε αυτόν τον απίστευτα σύνθετο κοινωνικό κόσμο και να βρούμε τη δική μας θέση. Χωρίς αυτό το σύστημα ταξινόμησης, θα ήμασταν, ειλικρινά, αρκετά χαμένοι. Και ακριβώς εδώ επιστρέφουμε στο θέμα της ένταξης. Αν αυτή η ανάγκη ανήκεια σε μια ομάδα είναι τόσο βαθιά ριζωμένη μέσα μας, τότε το ερώτημα δεν είναι καν αν οι άνθρωποι θέλουν να ανήκουν. Το πραγματικό ερώτημα είναι πώς καταφέρνουν να χτίσουν μια νέα, μια επιπλέον ανίκεια. Αυτό, ακριβώς αυτό, είναι ο πραγματικός κινητήρας μιας ένταξης που λειτουργεί πραγματικά. Αυτό το απόσπασμα συνοψίζει τα πράγματα τέλεια. Όλοι έχουμε αυτή την όθηση να είμαστε μέρος ομάδων που μας κάνουν να νιώθουμε καλά, που μας κάνουν περήφανους. Η αυτοεκτίμησή μας είναι λοιπόν άμεσα συνδεδεμένη με το κύρος των ομάδων μας. Και το καθοριστικό σημείο είναι ότι αυτό ισχύει για τον καθένα μας. Όλοι το χρειαζόμαστε. Και εδώ βλέπουμε πολύ ξεκάθαρα τι τεράστια ψυχολογική διαφορά κάνει αυτό. Αν νιώθουμε μέρος της ενδοομάδας, δηλαδή αν νιώθουμε ότι ανήκουμε, ζούμε θετικά πράγματα, αφοσίωση, υπερηφάνεια, συνεργασία. Αλλά αν μας στιγματίσουν ως εξωομάδα, ως τους άλλους, ξαφνικά κυριαρχούν εντελώς διαφορετικά συναισθήματα, απόσταση, ανασφάλεια και αυτό το άσχημο αίσθημα του να σε βλέπουν μόνο ως στερεότυπο. Και αυτό ακριβώς είναι το μεγάλο εμπόδιο για την ένταξη. Όταν οι άνθρωποι απλώς δεν βλέπουν καμία ρεαλιστική πιθανότητα να γίνουν μέρος αυτής της νέας ενδοομάδας, δηλαδή να διευρύνουν την ταυτότητά τους, ολόκληρη η διαδικασία μπλοκάρει. Αυτή η θεμελιώδης ανθρώπινη ανάγκη να νιώθεις καλά μέσω μιας θετικής ομάδας κυλά τότε στο κενό. Είναι αποκλεισμένη. Εντάξει, τι σημαίνει αυτό τώρα για εμάς, τι μπορούμε να κάνουμε? Το ωραίο είναι ότι η θεωρία της κοινωνικής ταυτότητας δεν μας δίνει μόνο τη διάγνωση για το γιατί μπλοκάρει, μας δίνει επίσης εντελώς συγκεκριμένα εργαλεία. Εργαλεία για να χτίζουμε γέφυρες, αντί να υψώνουμε συνεχώς νέα τείχη. Το καθοριστικό ερώτημα λοιπόν δεν είναι αν οι άνθρωποι θέλουν να ανήκουν. Θέλουν, όπως είδαμε. Το ερώτημα είναι, πώς ανοίγει κανείς την πόρτα, πώς μπορούμε εμείς, ως κοινωνία, ως εταιρεία ή ακόμα και σε μικρή κλίμακα, στη συλλογικότητά μας, να ανοίξουμε διάπλατα αυτές τις πόρτες της ανίκειας. Να λοιπόν ένα είδος εργαλειοθήκης που προέρχεται απευθείας από τη θεωρία. Σημείο πρώτο, αναγνώρισε τις υπάρχουσες ταυτότητες, μην τις υποτιμάς. Δεν πρόκειται να πεις, άσε τα πάντα πίσω σου, αλλά μάλλον, φέρε τον εαυτό σου.
Σημείο δεύτερο, επικοινώνει σε σαφείς και ανοιχτούς κανόνες παιχνιδιού. Τι μας ορίζει ως ομάδα, ποιες είναι οι αξίες μας, όταν αυτό είναι ξεκάθαρο, δημιουργεί αίσθηση ασφάλειας. Σημείο τρίτο, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, επαναπροσδιορίσε το εμείς. Το εμείς μας αφορά πραγματικά την καταγωγή ή αφορά κοινές αξίες, κοινούς στόχους, κοινά ενδιαφέροντα. Αν το καταφέρουμε αυτό, η ομάδα γίνεται πολύ πιο διαπερατή. Και τέταρτο, δημιούργησε ευκαιρίες για να εργαστούν μαζί. Τίποτα δεν ενώνει περισσότερο από κοινά έργα στα οποία όλοι τραβούν στην ίδια κατεύθυνση. Αυτό δένει πολύ περισσότερο από οποιοδήποτε ανταγωνισμό. Και αυτό δεν είναι ψυχολογία του φτηνού. Όλες αυτές οι πρακτικές ιδέες στηρίζονται σε μια πραγματικά στέρεη επιστημονική βάση. Μια θεωρία που μας βοηθά πραγματικά να κατανοήσουμε τι κινητοποιεί τους ανθρώπους στα βάθη τους. Εντάξει, ας πάμε στο ουσιώδες. Τι σημαίνουν όλα αυτά τώρα για την εικόνα μας για την ένταξη? Απλά. Πρέπει να αλλάξουμε τρόπο σκέψης. Ριζικά. Και αυτό είναι ίσως το πιο σημαντικό μήνυμα όλων. Η ένταξη δεν είναι μονόδρομος. Δεν είναι μια διαδικασία στην οποία αναμένεται από κάποιον να αφήσει την παλιά του ταυτότητα στην καρνταρόμπα. Είναι μια διαδικασία ταυτότητας. Αυτό σημαίνει ότι πρόκειται για τη διεύρυνση της δικής μας ταυτότητας, για το να βλέπεις τον εαυτό σου ως μέρος κάποιου νέου, χωρίς να χρειάζεται να σβήσεις το παλιό. Απλώς προσθέτεις ένα νέο, σημαντικό κομμάτι στο παζλ σου, αντί να αφαιρέσεις ένα παλιό. Η ανίκεια λοιπόν δεν είναι το μετάλλιο που παίρνεις στο τέλος ενός μακρού και επίπονου μαραθωνίου ένταξης. Όχι, είναι η εκκίνηση, είναι ο σπινθήρας. Γιατί μόλις αυτό το αίσθημα του να ανήκεις είναι παρόν, η δέσμευση, η συνεργασία και όλα τα υπόλοιπα έρχονται σχεδόν από μόνα τους. Και με αυτό η μπάλα επιστρέφει σε εμάς. Αυτή η ψυχολογική οπτική δίνει σε όλους μας εντελώς συγκεκριμένους μοχλούς για να αλλάξουμε κάτι. Σε μικρή κλίμακα, σε μια οργάνωση, στη δουλειά, στη γειτονιά. Το ερώτημα στο τέλος λοιπόν δεν είναι τι θα έπρεπε να κάνουν αυτοί ψηλά ή οι άλλοι, αλλά ποια γέφυρα χτίζεις εσύ, ποιες γέφυρες μπορούμε να χτίσουμε. Σήμερα παρουσιάστηκε μια μελέτη του Blake Ashford από το έτος 1989. Έχεις ερωτήσεις ή επιθυμίες για θέματα, γράψε μου στο YouTube ebowermigra.com. Ebowermigra, η κατανόηση ξεκινά με την ακρόαση.